Η έννοια που προσεγγίζουμε τον αθλητισμό έχει και μια υποκειμενική, στενή και μια ευρυτέρα διάσταση. Όταν λοιπόν μιλάμε για τον αθλητή, πραγματικά, όπως είπε και η συντονίστρια, η ψυχική κατάσταση του ασθενούς είναι καθοριστικότατη για την επίτευξη του αποτελέσματος, δηλαδή της νίκης, της διάκρισης. Εκεί τώρα η παροχή ψυχολογικής βοήθειας είναι μια ολόκληρη επιστήμη. Πραγματικώς είναι μια ολόκληρη επιστήμη, η οποία βλέπω με χαρά ότι αποκτά και μια διεθνή και οργανωμένη διάσταση, δηλαδή το sport psychology. Τι σημαίνει αυτό εδώ? Σημαίνει πρώτα απ' όλα αντιλαμβάνεστε ότι η ψυχική κατάσταση, το πώς αισθάνεται ο αθλητής εκείνη την ώρα δηλαδή που αγωνίζεται, είναι μια ολόκληρη επιστήμη, το επαναλαμβάνω. Δηλαδή το τι σκέπτεται είναι αγνωστικό θέμα, το τι αισθάνεστε, το τι εκείνη τη στιγμή συνολικά απαρτίζει την ψυχική του σφαίρα, αυτό που διεθνώς ονομάζεται μια ολιστική αντίληψη ή είναι πιο γνωστό στους επιστημονικούς κύκλους ως Gestalt από την γερμανική λέξη, είναι κάτι το οποίο πραγματικά πρέπει κανείς να το αναλύει και να το εκπαιδεύει στον αθλητή. Αυτό βεβαίως έχει σχέση και με την εν γέννη κατάσταση του αθλητού, όχι μόνο τη δική του την υποκειμενική, αλλά την οικογενειακή, την επαγγελματική, την κοινωνική. Για να κάνεις αθλητισμό ανταγωνιστικό θα πρέπει, όπως λένε και πολύ θεωρητική της προσωπικότητας, να έχεις δύο ουσιαστικά στοιχεία. Πρώτον, να αναζητάς τη νίκη, να θέλεις τη νίκη, και δεύτερον να είσαι επίμον ή επίμονη στην επίτευξη ενός στόχου, η οποία είναι η μοναδική διέξοδος, ο μοναδικός τρόπος μάλλον, για να μπορέσεις να προπονείς έτσι ώστε να μπορείς να αθληθείς και να ανταγωνιστείς με αποτελεσματικότητα, σημαίνει ότι διαμορφώνεις έναν ειδικό τρόπο ζωής. Αν δεν έχεις το στοιχείο του χαρακτήρος που λέγεται η επιμονή, είναι αδύνατο να το κάνεις. Το δεύτερο είναι ότι επειδή ακριβώς έχεις αυτή την επιμονή που διαμορφώνει τη ζωή σου, θα πρέπει και η υπόλοιπη ζωή σου από υπαρξιακής πλευράς να είναι συμβατή με αυτό. Σημαίνει ότι να μπορέσει ένας αθλητής να επιτύχει, θα πρέπει εκτός από το να μπορεί να βάζει τον εαυτό του κατά τη διάρκεια του ανταγωνισμού σε μια ιδιαίτερη ολιστική ψυχική κατάσταση, η οποία να μεγιστοποιεί τις σωματικές του δυνατότητες, από την άλλη πλευρά θα πρέπει και η συνολική ύπαρξή του να είναι συμβατή με αυτό το στόχο. Είναι μια υπαρξιακή προσέγγιση αυτή που καλείται να κάνει ο ειδικός ψυχολόγος σε έναν αθλητή, εάν θέλει πραγματικά να τον βοηθήσει. Και σε αυτά τα δύο επίπεδα. Και στο επίπεδο δηλαδή του αγωνίσματος εν εξελίξη, αλλά και στο πώς υπαρξιακά θα μπορέσει να τακτοποιήσει αυτήν την προσπάθεια μέσα στην ζωή του, μέσα σε όλες αυτές τις διαστάσεις που συνιστούν την καθημερινότητά μας. Η έννοια του αθλητή για μας τους γιατρούς είναι ευρυτέρα, είναι πολύ ευρυτέρα. Ακόμη και ένας άνθρωπος της δικής μου ηλικίας, εφόσον αποφασίσει για διαφόρους λόγους, όπως είπαμε, ευεξίας, διασκέδασης, υγείας, να αθλείται τακτικά, είναι αθλητής. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, η έννοια του αθλητισμού αποκτά μια πολύ ευρύτερη και ουσιαστικότερη σημασία και επίπτωση στην καθημερινότητά μας. Υπάρχει μια σοβαρότατη πρωτοβουλία από πλευράς του Προέδρου της Καρδιολογικής Εταιρείας, του καθηγητού κ. Κοχιαδάκη, η οποία ζητά από το Κεντρικό Συμβούλιο Υγείας ακριβώς να συστηματικοποιηθεί ανανοσολογική εντότητα, η δυνατότητα να έχουμε γυμναστές οι οποίοι θα δίνουν στους ασθενείς, γιατί για ασθενείς μιλούμε, συγκεκριμένα προγράμματα άσκησης. Βεβαίως υπάρχει διαδικασία της φυσιοθεραπείας, η οποία όμως είναι πολύ συγκεκριμένη. Από εκεί και πέρα, όταν πηγαίνουμε στην έννοια της πρόληψης αλλά και της αποκατάστασης ή αν θέλετε της θεραπείας σωματικών νοσημάτων μέσω της σωματικής ασκήσεως, εκεί ανοίγει ένα τεράστιο πεδίο και πραγματικά εκεί πρέπει να έχουμε και επιστημονική τοποθέτηση και ανοίγει και ένας τεράστιος δρόμος οργανώσεως αντιστοίχων διαδικασιών. Η σωματική άσκηση είναι ο καλύτερος τρόπος να εκτανώσεις εκείνη τη στιγμή αυτή την υπερβάλλουσα
ενέργεια που παράγει το νευροφυτικό σου σύστημα και η οποία επειδή δεν έχει συνειδητή ορατή εκείνη τη στιγμή αιτία σου δημιουργεί αυτή την αίσθηση του επικειμένου κινδύνου. Ο μοναδικός τρόπος με να το προλάβεις αυτό εδώ είναι να κάνεις μια συστηματική άσκηση, διότι αν αφαιθείς το πρωί πιθανότητα να κάνεις μια κρίση πανικού εντός της ημέρας υποπολαπλασιάζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά και την ώρα που ενδεχομένως έχεις μια κρίση άκους και εκείνη την ώρα να έχεις τη δυνατότητα να ασκήσεις μια αθλητική δραστηριότητα, να κάνεις κάτι από σωματικής πλευράς, θα εκτενώσει αυτή την ενέργεια και θα σταθείς γρήγορα πολύ καλύτερο. Είναι απολύτως σαφές και για μένα που έχω και το χαρτοφυλάκιο της ψυχικής υγείας και κατά ανάγκη να ασχολούμαι και με ζητήματα φροντίδος μακροχρόνιας, να προσφέρουμε εκεί συγκροτημένη δυνατότητα άφησης. Εύκολα λέγεται, πολύ δύσκολα γίνεται. Πάρα πολύ δύσκολα γίνεται. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι, παραδείγματος χάρη, εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε στο Υπουργείο Υγείας 4.000 κλίνες διασπαρμένες σε όλη τη χώρα σε μικρά οικοτροφεία. Πώς θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι που είναι σε αυτά τα οικοτροφεία να έχουν ανάλογα με την ηλικία τους και με τη σωματική τους κατάσταση ένα πρόγραμμα άθλησης το οποίο πραγματικά θα τους βοηθήσει υπό όλες αυτές τις έννοιες που είπαμε. Εύκολα το σκέπτεσαι, δύσκολα το σχεδιάζεις. Είναι όμως ένα τεράστιο καθήκον το οποίο αισθάνομαι ότι έρχεται πάνω μας και στο οποίο θα πρέπει να ανταποκριθούμε. Στα πλαίσια των δράσεων των δικών μας για την πρόληψη και αντιμετώπιση της βίας των ανηλίκων, έχουμε εδώ και ένα χρόνο δύο εξειδικευμένα κέντρα ημέρας, ένα στην Θεσσαλονίκη και ένα στην Αθήνα, τα οποία τα λειτουργούν αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες με μεγάλη παράδοση στον χώρο, τα οποία μέσω street workers πηγαίνουν και ασχολούνται με τις τοπικές κοινωνίες. Τι κάνουν στις τοπικές κοινωνίες? Εξετάζουν τη δυνατότητα συνεργειών μεταξύ όλων των τοπικών παραγόντων. Και ποιοι είναι οι τοπικοί παράγοντες? Οι τοπικοί παράγοντες είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, η τοπική ενορία, ο τοπικός μαθητικός σύλλογος, ο τοπικός γονεϊκός σύλλογος, η τοπική πολιτιστική σύλλογη και η αθλητική σύλλογη. Με ποιο σκοπό? Με σκοπό μέσω αυτής της συνέργειας να ψωθεί ένα τείχος ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης. Τι σημαίνει ευαισθητοποίηση? Ευαισθητοποίηση σημαίνει ότι όταν αντιληφθεί η κοινότητα μέσα μια από αυτές τις εκφάνσεις, από αυτά τα σωματεία δηλαδή, από αυτές τις δράσεις, από αυτές τις οργανώσεις, ότι ο Τάκης είναι ένα παιδί που συχνά δείχνει συμπεριφορά που μπορεί να τον οδηγήσει σε επαφή με τον χώρο της παραβατικότητας, να του δώσουν μια ιδιαίτερη προσοχή, να τον στείλουν κάπου που θα μπορέσει να ενταχθεί διαφορετικά, με διαφορετικό σκοπό, με διαφορετικά αποτελέσματα ή να του δώσουν και μια συγκεκριμένη συμβουλή. Σας λέγω λοιπόν ότι τα πρώτα αποτελέσματα εδώ και ένα χρόνο από αυτούς τους street workers δείχνουν ότι ο πιο επιδραστικός από όλους αυτούς τους παράγοντες είναι ο αθλητισμός. Και γι' αυτό ορθότατα ο Υπουργός σας έδωσε αυτή τη δυνατότητα συνεργασία με το Υπουργείο Δικαιοσύνης να εντάσσονται παιδιά, νέοι έφηβοι που έχουν έρθει σε επαφή με το χώρο της παραβατικότητας, να έχουν μια άμεση διέξοδο εντάξεως σε αθλητικά σωματεία. Είναι κάτι, κύριε Υπουργέ, που εμείς από πλευράς μας θα το δούμε με υπομονή αλλά κυρίως με επιμονή. Και προσπαθούμε να αναπτύξουμε, όπως εξηγούσα και στη συνάντηση που είχε γίνει με τον πρόεδρο της κυβερνήσεως για την παρουσίαση του Εθνικού Σχεδίου για την αντιμετώπιση της βίας και παραβατικότητας των ανηλίκων, ότι είναι υποχρέωσή μας να αναπτύξουμε σε όλη τη χώρα ένα εξειδικευμένο δίκτυο υπηρεσιών για την πρόληψη και αντιμετώπιση αυτού του φαινόμενου. Και εκεί είναι απολύτως σαφές πλέον ότι η επαφή, η ένταξη, η συνέργεια με το αθλητικό γίγνεσθε είναι εκ των όνων, για να μην σας πω είναι εκ των πρώτων στόχων.